Κύριος Λάλας από το ΙΠΤΙΛ, ένα Ινστιτούτο του ΕΚΕΤΑ, θα μας μιλήσει για την αξιοποίηση της τεχνολογίας των μεταηλικών. Μεταηλικών. Okay. Απλά να σας θυμίσω ότι είστε ο τελευταίος ομιλητής πριν από το γεύμα, οπότε να μπορέσουμε να κρατήσουμε λιγάκι το time frame. Ωραία. Δεν έχει κάποιο αποδείχη. Δεν με βοηθάει. Από το ίντερνετ θα τη δείξεις. Θα προτιμούσα τον Adobe. Απλά δεν ξέρω γιατί άνοιξε με αυτό. Την έχει μόνο... Έχει, εντάξει. Δεν το είχα δει. Ωραία. Control. Πολύ ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Λάλας Αντώνιος. Εργάζομαι ως μεταδιδακτορικός ερευνητής στο ΕΚΕΤΑ, στο ΕΠΤΙΛ, και η δουλειά αυτή είναι μια συνεργασία, είναι κομμάτι της μεταδιδακτορικής μου έρευνας σε συνεργασία με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Ωραία. Θα πούμε κάποια βασικά πράγματα για την ασύρματη μεταφορά ενέργειας και την τεχνολογία των μεταηλικών και θα δούμε πώς αυτά τα δύο μπορούν να συνδυαστούν μεταξύ τους. Η ασύρματη μεταφορά ενέργειας έχει κάποιες βασικές εφαρμογές, όπως η ασύρματη φόρτιση αυτοκινήτων, τα οποία έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτή την περίοδο. Και τα σύνθετα υλικά, όπως είναι τα μεταηλικά, επίσης εμφανίζουν κάποιες ιδιότητες, οι οποίες δεν υπάρχουν στη φύση. Και η βασική ιδέα είναι να συνδυάσουμε αυτές τις δύο τεχνολογίες, δεδομένου ότι και στις δύο υπάρχουν συσσεγμένοι μαγνητικοί συντονισμοί. Ο σκοπός, λοιπόν, είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα συντονιστή από την τεχνολογία των μεταηλικών, να τον βάλουμε μέσα σε βασικές διατάξεις ασύρματης μεταφοράς ενέργειας και να επιτύχουμε μεγαλύτερη απόδοση και σμίκρυνση των διατάξεων. Νομίζω όλοι καταλαβαίνετε τι είναι η ασύρματη μεταφορά ενέργειας, δεν χρειάζεται να πω πολλά πράγματα. Απλώς θα πω ότι οι συμβατικές διατάξεις καταλαμβάνουν σημαντικό όγκο και δυσχεραίνουν την ανάπτυξη φορητών συσκευών. Άρα, ένας βασικός στόχος μας είναι η σμίκρυνση αυτών των διατάξεων. Κάποιες βασικές κατηγορίες, λοιπόν, αυτών των διατάξεων ασύρματης μεταφοράς ενέργειας. Έχουμε τις περιπτώσεις κοντινού πεδίου και τις περιπτώσεις μακρινού πεδίου. Διακρίνουμε την επαγωγική σύζευξη, που όλοι πιθανόν την ξέρετε από τον νόμο του Φαραντέι. Θέλουμε δύο ποινία τα οποία πρέπει να είναι πολύ κοντά μεταξύ τους. Έτσι λειτουργεί, για παράδειγμα, η ηλεκτρική ή επαναφορτιζόμενη δοντόβουρτσα. Έχουμε την περίπτωση του ισχυρά συζευγμένου μαγνητικού συντονισμού που μας απασχολεί σε αυτήν την εργασία. Εδώ έχουμε συντονισμούς μόνο. Και οι περιπτώσεις μακρινού πεδίου, μέσω μικροκυμάτων, έχουμε κεραίες και μεταδίδουμε την ενέργεια μέσω ακτινοβολίας. Και έχουμε και τις δέσμες λέιζερ, δηλαδή έναν σταθμό βάσης, τον οποίο μπορούμε να στοχεύσουμε ένα υπτάμενο αντικείμενο και να το τροφοδοτούμε συνεχώς με ενέργεια. Ας δούμε όμως τώρα ορισμένα πράγματα για τα μεταηλικά. Τα μεταηλικά είναι στην ουσία τεχνητά κατασκευασμένα σύνθετα υλικά, εμφανίζουν ιδιότητες που δεν υπάρχουν στη φύση, αλλά στην ουσία πρόκειται για συνδυασμό κανονικών υλικών, αγώγημα και διελεκτρικά υλικά, και οι ιδιότητες οφείλονται κυρίως στην περιοδικότητα της κατασκευής τους και στα κανονικά υλικά από τα οποία αποτελούνται. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε μια τρισδιάστατη περιοδικότητα και ένα συνδυασμό διελεκτρικών και μεταλλικών στοιχείων. Βασικές ιδιότητες αυτών των υλικών είναι ο αρνητικός δείκτης διάθλασης και η αντίθετη διεύθυνση διάδοσης ενέργειας. Για παράδειγμα, βλέπουμε ότι στα αριστερά σας βλέπουμε ένα κανονικό ποτήρι που μέσα έχει νερό και πώς το βλέπουμε το στυλό λόγω του νόμου της διάστασης. Ωστόσο, αν είχαμε αντί για νερό ένα μεταηλικό, θα βλέπαμε το στυλό να έχει στραφεί στην αντίθετη διεύθυνση. Όλες αυτές οι ιδιότητες εφαρμόζονται σε κάποιες εφαρμογές, όπως ο τέλειος φακός, δηλαδή αν έχουμε μια πλάκα μεταηλικού, μπορούμε να εστιάσουμε τέλεια ένα αντικείμενο, αλλά επίσης μπορούμε να βελτιώσουμε και να μικρύνουμε κεραίες, ή μια εξωτική εφαρμογή είναι ο μανδύας αορατότητας. Αν έχουμε μια σφαίρα η οποία καλύπτεται από ένα μεταηλικό, τότε το φως καμπυλώνει γύρω από αυτή τη σφαίρα, καθιστώντας την αόρατη στη συγκεκριμένη συχνότητα ακτινοβολίας.
βασικές κατηγορίες των μεταυλικών είναι ανάλογα με τις τιμές του ε και του μ. Στη συγκεκριμένη εργασία χρησιμοποιούμε υλικά αρνητικής μαγνητικής διαπερατότητας, ούτως ώστε να χρησιμοποιήσουμε τους μαγνητικούς συντονισμούς για την ασύρματη μεταφορά ενέργειας. Βλέπουμε μια βασική γεωμετρία μεταεπιφάνειας, δηλαδή μια περιοδική δομή στις δύο διαστάσεις. Λόγω της συγκεκριμένης γεωμετρίας δημιουργούνται χωρητικότητες ανάμεσα στους βρόχους, οι οποίες και καθορίζουν τη συμπεριφορά του υλικού. Χρησιμοποιούμε χαλκό ως μεταλλικό τμήμα και υπόστρωμα FR4 για το διελεκτρικό. Είναι τα πιο φθηνά υλικά που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην αγορά. Χρησιμοποιούμε επίσης τη μέθοδο των πεπερασμένων στοιχείων. Υπολογίζουμε τις τιμές του μ, οι οποίες είναι αρνητικές σε μια συγκεκριμένη ζώνη. Άρα, σε αυτή τη ζώνη μπορούμε να έχουμε εφαρμογές ασύρματης μεταφοράς ενέργειας. Τώρα, αυτό είναι το σύστημα που έχουμε σχεδιάσει και το οποίο βασίζεται στη μέθοδο του συστευμένου μαγνητικού συντονισμού. Έχουμε ένα βρόχο τροφοδοσίας, έχουμε τους δύο συντονιστές, συντονιστή εκπομπής και συντονιστής λήψης, και έχουμε και το βρόχο φορτίου. Άρα, στην ουσία, 4 πλακέτες, για να το πούμε έτσι, οι οποίες συνιστούν το σύστημά μας. Αυτές είναι οι βασικές γεωμετρίες τόσο του συντονιστή όσο και του βρόχου. Ας μην μπω σε παραπάνω λεπτομέρειες. Αυτή είναι η απόκριση του συστήματος. Επιτυγχάνεται μία απόδοση της τάξης του 86%, στη συγκεκριμένη συχνότητα περίπου 190 MHz και για μία απόσταση 15 εκατοστά. Η απόσταση αυτή θεωρείται αρκετά μεγάλη σε σχέση με την τρέχουσα τεχνολογία. Πιθανόν να έχετε δει όλοι το Samsung Galaxy, το οποίο φορτίζει ασύρματα, αν όμως το τοποθετήσετε πάνω στη βάση φόρτισης. Δηλαδή, αν το σηκώσετε πάνω από 1 εκατοστό, η ασύρματη φόρτιση σταματάει. Αυτή η τεχνολογία, λοιπόν, επιτρέπει μεγαλύτερη απόσταση, μεγαλύτερο εύρος ασύρματης φόρτισης. Εδώ βλέπουμε το κατασκευασμένο πρωτότυπο και τις μετρήσεις. Συγκρίνουμε προσομοίωση και μέτρηση, τα οποία είναι αρκετά κοντά μεταξύ τους, λόγω κάποιων κατασκευαστικών ατελειών. Βλέπουμε την κατανομή του πεδίου στο συντονιστή, τόσο ηλεκτρικό πεδίο όσο και μαγνητικό πεδίο. Οι συντονιστές αυτοί επιτυγχάνουν λοιπόν ένα localization του πεδίου, με αποτέλεσμα να μην έχουμε πολύ μεγάλη επίδραση με τις γύρω συσκευές. Αυτή είναι μια παραμετρική διερεύνηση ως προς τις τιμές του διακαίνου S, αλλά και την απόσταση μεταξύ εκπομπής και λήψης. Βλέπουμε ότι όσο αυξάνουμε την απόσταση, μειώνεται η απόδοση, κάτι που είναι αναμενόμενο. Επίσης, επιχειρήσαμε να μικρύνουμε τον δέκτη, κάτι που είναι απαραίτητο για την ενσωμάτωση σε μια κινητή συσκευή. Εφαρμόσαμε λοιπόν μια μεταεπιφάνεια στη θέση του συντονιστή λήψης και πετύχαμε να μειώσουμε κατά 3% την απόδοση, αλλά πετύχαμε σμίκρινση του όγκου κατά 64%. Κάτι που είναι πολύ θετικό και αισιόδοξο, ώστε να πετύχουμε ακόμα καλύτερες αποδόσεις με μικρότερες διατάξεις. Ωραία. Επόμενο βήμα είναι η εναρμόνιση με το πρωτόκολλο Air Fuel Alliance. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα πρωτόκολλα σχετικά με ασύρματη μεταφορά ενέργειας. Εμείς επιλέξαμε αυτό γιατί λειτουργεί στα 6,78 MHz και είναι πιο εύκολο να κατασκευάσουμε και να μετρήσουμε σε αυτές τις συχνότητες. Εισάγουμε πυκνοτές στην περιοχή των διακαίνων. Με αυτόν τον τρόπο διατηρούμε σταθερή την απόδοση στο 86%, διατηρούμε σταθερό το εύρος, 15 εκατοστά, και έχουμε εναρμονιστεί με το πρωτόκολλο, που σημαίνει ότι πλέον μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε άλλες τεχνολογίες για τα ηλεκτρονικά και να σχεδιάσουμε έναν πλήρη δέκτη για ασύρματη μεταφορά ενέργειας. Και μια δεύτερη σχεδίαση που εισάγει μια βελτίωση στην απόδοση. Επιτυχάνουμε 89% απόδοση πάλι με τις ίδιες προδιαγραφές και πλέον επιτυχάνουμε καλύτερο localization του πεδίου μέσα στο διάκαινο. Αυτή είναι η διαψηφιακή τοπολογία, όπως λέγεται. Και κάποιες πιθανές εφαρμογές όλων αυτών. Βιοτρικά εμφυτεύματα. Κάτι πολύ χρήσιμο. Θέλουμε να μικρύνουμε τις διαστάσεις τους και να αυξήσουμε την απόδοση στη μεταφορά ενέργειας. Ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Θέλουμε να μεγιστοποιήσουμε την απόδοση και με τη χρήση των μεταεπιφανειών μπορούμε να μειώσουμε τις απώλειες λόγω της έλλειψης ευθυγράμμισης που μπορεί να παρατηρείται ανάμεσα στη διάταξη εκπομπής της ενέργειας και στο αυτοκίνητο. Και μια εφαρμογή που πιθανόν όλοι την ξέρετε είναι η ενσωμάτωση σε κινητές συσκευές, κάτι που μπορεί να γίνει με περαιτέρω σχεδίαση. Άρα, τα βασικά συμπεράσματα είναι ότι χρησιμοποιήσαμε ένα συντονιστή από την τεχνολογία των μεταυλικών
για να αυξήσουμε την απόδοση στην ασύρματη μεταφορά ενέργειας. Επιτύχαμε να μικρύνουμε τους δέκτες χρησιμοποιώντας μεταεπιφάνειες. Εναρμονιστήκαμε με το πρωτόκολλο AirFuel Alliance με χρήση διαψηφιακών τοπολογιών. Και το επόμενο βήμα είναι να σχεδιάσουμε τα ηλεκτρονικά τμήματα που απαιτούνται, ούτως ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα για μια πραγματική εφαρμογή, για παράδειγμα τη φόρτιση ενός κινητού τηλεφώνου ή κάτι άλλο. Και προφανώς συνεχίζουμε τη σχεδίαση νέων συντονιστών για καλύτερη απόδοση. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Και εγώ να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Υπάρχει μία ερώτηση η οποία αφορά το πόσο κοντά είστε στο να υπάρχει μια πραγματική εφαρμογή. Εντάξει, είναι μια έρευνα στα πλαίσια διδακτορικού, αλλά θεωρείτε ότι βρίσκεται αρκετά κοντά, είναι στο κομμάτι της εφαρμοσμένης έρευνας ή... Αυτό που απομένει είναι να σχεδιάσουμε τα ηλεκτρονικά συστήματα. Κάτι το οποίο μπορεί να γίνει σχετικά γρήγορα, γιατί υπάρχουν ήδη κάποια πρωτόκολλα, όπως σας είπα, το AirFuel Alliance, πάνω στο οποίο μπορούμε να βασιστούμε για να σχεδιάσουμε το κομμάτι των ηλεκτρονικών, τόσο του δέκτη όσο και του εκπομπού. Το οποίο δεν είναι στο τομέα που ερευνάτε αυτό καθ' αυτό, είναι μια βιομηχανική έρευνα, να την πούμε. Ακριβώς. Το δικό μου αντικείμενο είναι η ηλεκτρομαγνητική σχεδίαση των συντονιστών, αλλά μπορούμε εύκολα να βρούμε και τα ηλεκτρονικά τμήματα, να τα κάνουμε integrate, να τα ολοκληρώσουμε σε μια συγκεκριμένη εφαρμογή. Υπάρχει και μία ακόμα ερώτηση τελευταία, ότι ο Τέσλα αναφέρθηκε στο τέλος του 18ου αιώνα για την τηλεμεταφορά ενέργειας σε πολύ μεγαλύτερες αποστάσεις, αλλά προφανώς είναι μια άλλη τεχνολογική περιοχή που είπατε στην αρχή για το λέιζερ. Ο Τέσλα έκανε κάτι διαφορετικό. Ήθελε να χρησιμοποιήσει την ηλεκτρομαγνητική ενέργεια της Γης και έφτιαξε κάτι τεράστιους πύργους για να διοχετεύσει την ενέργεια. Αυτό που κάνουμε είναι διαφορετικό, γιατί αφορά μικρούς συντονιστές, οι οποίοι αναγκαστικά πρέπει να είναι σε μια κοντινή απόσταση μεταξύ τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.